που έλεγαν του Μποτιτσέλη, γιατί στην ταινία του 1975 και στο βιβλίο είναι μια κοπέλα η οποία είναι λίγο εθέρια, ρε παιδί μου, σαν ύπαρξη, γλυκούλα, κάπως έτσι καλή. Στη σειρά είναι αντίθεση. Βγαίνει, ας πούμε, το βράδυ από το κολέγιο κρυφά και ξαναμπαίνει το πρωί, τρέχει με το νυχτικό της στα δάση. Δίνουν όμως πάλι αυτό το νεραϊδέα και το μοιραίο. Ναι, το δίνουν λίγο πιο αλητία όμως. Πιο αλητία, ναι. Και γενικά τα κορίτσια είναι πιο... Ξέρεις τι, η σειρά την έχουν δει λίγο από την οπτική της δικής μας εποχής. Δηλαδή, ναι μεν πάλι είναι στο 1900, πάλι είναι στην Αυστραλία, αλλά βάζουν πολλά... Σύγχρονα στοιχεία. Ναι. Για να... Κοίταξε, αλήθεια είναι ότι άμα δεις την ταινία του 1975 θα σε ξενήσει. Εκεί θέλω να σου πω ότι το ένα το καταλαβαίνω, είναι πιο κοντά σε εμάς, είναι πιο εμπορικό. Τώρα αυτό το... Η σειρά δηλαδή με ψήνει να τη δω έτσι όπως το Η σειρά δεν σε ξενίζει. Οι διάλογοι της δεν θα σε ξενήσουν. Ακόμη και κάποιοι που είναι περίεργοι διάλογοι τους λένε οι ηθοποιοί, τους ερμηνεύουν με τρόπο καθημερινό. Θίγουν βέβαια και κοινωνικά ζητήματα του σήμερα. Παραδείγματος χάρη, όταν γράφτηκε το βιβλίο και όταν γυριστηκε η ταινία του 1975, όλοι ήταν λευκοί. Λευκοί με την έννοια ο λευκός Αυστραλός, παιδί μου, το πολύ ευρωπαϊκό χρώμα. Στη σειρά του 17 στο Amazon η μία κοπέλα είναι Ινδή. Ναι. Που είναι η ηθοποιός που παίζει είναι Αυστραλοϊνδή. Είναι στο ρόλο της Marion Quaid, η Madeline Madden, η οποία είναι Αυστραλία αλλά έχει ινδικής καταγωγής. Και μάλιστα αυτή παίζει και σε μια άλλη σειρά του Amazon, το The Wheel of Time, τον τροχό του χρόνου. Ναι, έπαιζε εκεί την Egwen. Δηλαδή δεν είναι πρωταγωνίστρια και εκεί. Αυτό με το αλλάζουν και αν θυμάμαι σωστά, όχι αν θυμάμαι σωστά, ναι, και εκεί λένε ότι, δηλαδή το δικαιολογούν ότι είναι νόθο παιδί του Quaid. Κατάλαβα. Δηλαδή κάπως έτσι, ότι το απέκτησε με κάποια Ινδί, κάπως έτσι το δικαιολογούν για να βάλουν το diversity, τη διαφορετικότητα. Έχει αρκετές διαφορές σειρά. Η σειρά δηλαδή είναι επαναδιατύπωση του αρχικού υλικού. Έχουν βάλει πράγματα, έχουν αλλάξει πράγματα. Δεν είναι απαραίτητα κακό. Εμένα, ας πούμε, δεν με ξένησε τόσο που να πω το πείραξαν πάρα πολύ το βιβλίο, δεν μ' άρεσε. Απλά είναι σαν μια επανερμηνεία του αρχικού Γενικά έργου. έχεις δει ταινίες, έχεις διαβάσει βιβλία και έχεις δει ταινίες που από βιβλία έχουν γίνει ταινίες. Πάρα πολλά. Εγώ μπορώ να πω πάντως, παιδιά, ότι το βιβλίο Picnic at Hanging Rock δεν ξέρω αν υπάρχει σε ελληνική μετάφραση. Εγώ σκέψω ότι το πήρα από το Amazon. Έκανα παραγγελία από εξωτερικό για να το βρω. Νομίζω ότι δεν υπάρχει. Αν υπήρχε, θα υπήρχε πολύ παλιά και δεν ξέρω αν υπάρχει σε κάποιες εκδόσεις. Δεν διαβάζεται εύκολα. Είναι πολύ ξενίζει. Νομίζω ότι και κάποιον που... Όχι μόνο απλά που ξέρει καλά αγγλικά, και κάποιον που είναι μητρική του γλώσσα τα αγγλικά, τον ξενίζει. Εντάξει, μπορεί να είναι και το ύφος της εγγραφής έτσι. Και σένα είναι μητρική σου γλώσσα δεύτερη τα αγγλικά, οπότε είναι ήδη δύσκολο. Ναι, δηλαδή σκέψου ότι ακόμη και εμένα που ναι, μεν έμαθα πρώτα αγγλικά και μετά ελληνικά, είναι... Ξέρεις τι, χρησιμοποιεί αυστραλιανή slang σε ορισμένα σημεία που δεν θα έπρεπε να το κάνει. Δηλαδή δεν χρησιμοποιεί τις περιγραφές. Και πολλές περιγραφές που δεν χρειάζονται. Κάποια στιγμή αισθάνεσαι ότι απλά το κάνει για να γεμίσει το βιβλίο του. Παπαδιαμάντης. Ξέρω εγώ. Χειρότερο. Δηλαδή σκέψου ότι κάνει κάτι περιγραφές που δεν είναι ωραία. Δηλαδή δεν σε κρατάει η περιγραφή. Σου περιγράφει το κολέγιο, λες και θέλω να το νοικιάσω εγώ. Δεν με ενδιαφέρει αυτή η περιγραφή. Ή μου περιγράφει. Θέλω να μου πει για το Hanging Rock και μου περιγράφει όλο το γύρω-γύρω, την γύρω-γύρω παιδιάδα του Hanging Rock, το πώς είναι. Δεν με ενδιαφέρει να νοικιάσω ούτε να αγοράσω σπίτι σε εκείνη την περιοχή. Εμένα μου αρέσει αυτό γιατί σου κάνει, ρε φίλε, στην ουσία σου φτιάχνει τη σκηνή και την εικόνα. Δεν σου αφήνει λεπτομέρεια. Δεν σου αφήνει λεπτομέρεια, ας πούμε, αδιευκρίνηστη και αδιάβαστη. Το στείνει όλο το σκηνικό. Δεν σε χρειάζεται όμως. Δηλαδή τώρα μικρό spoiler είναι αυτό, αλλά δεν σου χρειάζεται κάπου όλη αυτή η πληροφορία. Εγώ δηλαδή δεν κατάλαβα από την αρχή μέχρι το τέλος κάπου που να χρειαστεί αυτή η πληροφορία. Δεν την κατάλαβα. Και νομίζω ότι και τις περισσότερες τις παρακάμπτει η ίδια η ταινία. Εντάξει, προφανώς έτσι η ταινία θα κάτσει να δείχνει κάθε δωμάτιο τι κουρτίνες έχει. Δηλαδή σου λέω ακόμη και τις κουρτίνες που μπορεί αυτή να έγραφε ότι οι κουρτίνες ήταν από εκεί.
Έγινε αυτό, έκανε εκείνο. Εδώ υπήρχε στο κεφαλόσκαλο, υπήρχαν στα σκαλιά, ας πούμε, κάτι αγαλματάκια. Δεν με ενδιαφέρει, εντάξει. Γράψτε το σε μία πρόταση. Τα προσπερνάω τα αγαλματάκια. Μα γράψτε το σε μία πρόταση. Μην το δηλαδή, σε κουράζει. Είναι πάρα πολύ ωραία σαν ιδέα και γι' αυτό νομίζω ότι κέντρισε και το ενδιαφέρον, γι' αυτό έγινε και ταινία. Αλλά το βιβλίο δεν διαβάζεται. Δεν διαβάζεται, παιδιά, σε το βιβλίο. Υπάρχουν πολύ πιο ωραία δείγματα λογοτεχνίας από αυτό. Η ταινία ήταν πολύ καλή στη μεταφορά του 75. Rating. Και το 18 ήταν καλό. Λοιπόν, rating, το βιβλίο. Και βιβλίο και ταινία 5. και σειρά. Το βιβλίο 5 στα 10. Στάνταρ 5 στα 10. Και τις περιγραφές κόβω μισό βαθμό, το βάλω μέτριο. Αλλά τις δίνω 5 γιατί ήταν πολύ καλή ιδέα. Η ταινία το 75 θα τη βάλω για τα δεδομένα δικά της 8. Δεν μου φαινόταν. Ήταν λίγο πιο μονότονη. Και η σειρά του 2018 θα τους βάλω 9. Ήταν αρκετά καλή και η ερμηνεία, ναι, και η μουσική, το soundtrack ήταν πολύ καλό, οι ερμηνείες του, των ηθοποιών. Γενικά είναι μια πάρα πολύ ωραία ιστορία και σου λέω μου αρέσει που δεν σου δίνει μασημένη τροφή στο τέλος για το τι συνέβη. Δηλαδή, πάντα θα... Τα συμπεράσματα δικά σας. Ναι, πάντα θα έχεις μια απορία. Ερμηνεία όμως μπορείς να βγάλεις, είπες. Κάτι... Ναι, αλλά πάλι με επιφύλαξη. Πάλι με επιφύλαξη. Δεν θέλω γιατί θα γίνει spoiler. Πάντα θα έχεις μια επιφύλαξη για κάτι. Ωραίο. Γιατί ποτέ δεν σου δίνει 100% τη λύση αυτή. Δεν μαθαίνεις δηλαδή ακριβώς τι έχει συμβεί. Ποτέ. Μένεις πάντα με μια πορεία. Ωραίο. Ένα μετέωρο ερώτημα να πλανάτε. Ναι, είναι τι αρκετά. έγινε στο πικνίκ τέλος πάντων. Είναι αρκετά ωραίο και νομίζω ότι πλέον στη δική Του μας Hanging Rock. Στη δική μας την εποχή δεν το ξέρουν τόσο. Δεν είναι δηλαδή γνωστή η ταινία ή βιβλίο. Είναι ειδικά εδώ στην Ελλάδα δεν θα το ξέρουν. Και αμφιβάλλω να το ξέρουν και αλλού στην Ευρώπη. Στην Αυστραλία φαντάζομαι ότι θα είναι big thing, θα είναι μεγάλο θέμα. Ναι, λογικά. Σαν παράδοση, αλλά εδώ Ελλάδα και η υπόλοιπη Ευρώπη νομίζω ότι η δική μας γενιά τουλάχιστον να το ξέρει. Ψηλά γράμματα. Μάλλον κάτι τέτοιο. Άμα σας δοθεί ευκαιρία πάντως να το δείτε, να το δείτε. Δεν ξέρω αν μπορέσετε να βρείτε την ταινία την παλιά ή το βιβλίο. Το serial μπορεί να μπορείτε να το βρείτε σε κάποια streaming υπηρεσία ή κάπως μέσα στο ίντερνετ. Σίγουρα. Τα παλιά δεν ξέρω. Και εκείνα μάλλον στο ίντερνετ. Οπότε, είπαμε τις ταινιούλες μας, φτάνουμε σιγά σιγά στο τέλος του πρώτου επεισοδίου. Ελπίζουμε να σας άρεσε, να σας κρατήσαμε καλή παρέα αυτά τα λεπτά που μας ακούσατε. Περιμένουμε παρατηρήσεις και σχόλια. Μη βρίζετε. Ναι, με τρόπο και κομψά, γιατί είναι αρχή και είναι κρίμα. Να τα δώσουμε όλα σε ψυχολόγους. Να τα δώσουμε όλα σε αυτό θα έλεγα. Και τώρα θα μπαίνουν και εγώ. θα βρίζουν. Και μόνο που είπες μη βρίζετε. Αλλά εντάξει. Στα επόμενα επεισόδια λογικά θα είμαστε και πολύ πιο θα είναι πολύ πιο διαφορετικά. Ακόμα δεν το έχουμε πολύ με τη ροή του λόγου, θα το καταλάβετε κι εσείς, πιστεύω. Όχι, αυτό μην το λες, εντάξει. Γενικότερα στα επόμενα επεισόδια θα είναι κάπως πιο διαφορετική κατάσταση, με την άποψη ότι θα είναι πολύ πιο συγκεκριμένα τα κοινωνικά θέματα που θα θίγουμε. Στο σημερινό επεισόδιο αποφασίσαμε να το κάνουμε έτσι λίγο πιο ανάλαφρο για να μας γνωρίσετε κιόλας, πάνω κάτω δηλαδή να πούμε και το τι μας αρέσει. Να εξοικειωθούμε κι εμείς λίγο με την... Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. We'll be back. Να είστε συντονισμένοι γιατί μπορεί να ανεβούν τίποτα bonus, όπως σας είπαμε. Αν σας αρέσαμε, like. Αν μας ακούτε από κάποιο πρόγραμμα για podcast, είτε Spotify, είτε Apple, είτε Google Podcasts, κάντε μας follow για να έχετε τις ενημερώσεις μας, download αν σας αρέσουμε και μπορείτε να αφήσετε και κάποια κριτική αντίστοιχα σε αυτές τις πλατφόρμες με τα αστεράκια και κάποιο σχόλιο αν θέλετε να αφήσετε κάποια παρατήρηση. Και αν σας αρέσουμε γενικά, έτσι. Αν δεν σας αρέσουμε, μην αφήσετε σχόλιο. Και όσοι μας ακούτε από το YouTube, like που βοηθάει και τον αλγόριθμο και ένα subscribe στο κανάλι μας. We'll be back με το επόμενο επεισόδιο. Bye! Γεια σας!